πίσω μας ακριβώς διακρίνουμε την μία από τις δίδυμες σύραγγες, η οποία θα ανοίξει αύριο. Εν ώψη και της έλευσης του Υπουργού θα δοθεί και ένας πανηγυρικός τόνος. Γιατί πραγματικά είναι μια στιγμή, θα το έλεγα και ιστορική, δεδομένου ότι με αυτή τη σύραγγα εδώ ολοκληρώνει τη διάνοιξη των σειράγκων σε όλη τη βασική γραμμή του μετρό της Θεσσαλονίκης. Να υποθέσουμε λοιπόν ότι είναι λίγα εκατοστά που μας χωρίζουν. Πραγματικά είναι λίγα εκατοστά. Έχει ετοιμαστεί και λίγο εδώ πέρα ο χώρος για να μην πέσουν και πάνω στα... Έχουμε και κανένα ατύχημα. Λοιπόν, και θα ανοίξει εν ώψη των επισήμων που θα είναι εδώ. Είναι όμως έτοιμη, έχει φτάσει, είναι λίγα εκατοστά πίσω από αυτό το μαύρο πέτασμα που βλέπετε. Να σημειώσουμε ότι δίπλα ακριβώς είναι το δίδυμο της σύραγγας, έτσι, η άλλη σύραγγα δηλαδή, η οποία υπολείπεται ορισμένα μέτρα για λόγους ασφαλείας, δηλαδή δεν ανοίγουν ταυτόχρονα οι δύο σύραγγες οι δίδυμες, είναι γύρω στα 50 μέτρα πίσω. Και με εκείνη θα ολοκληρωθεί πλήρως, αλλά εν πάση περιπτώσει τελείωσε η ιστορία με τις σύραγγες στη βασική γραμμή του μετρό Θεσσαλονίκης.